Από το πάρτι στο νοσοκομείο κατέληξε μία 14χρονη από τη Γαλλία που έκανε διακοπές στην Κρήτη. Το ένα ποτό έφερε το άλλο όταν ξαφνικά το κορίτσι ζαλίστηκε και άρχισε να κάνει εμετό. Αμέσως μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο των Χανίων όπου και νοσηλεύεται. Είχε νωρίς ξημερώματα στην κατάσταση μέθης, έγινε η αναζωογόνηση και μεταφέρθηκε για παρακολούθηση στην παιδιατρική κλινική. Η ανεξέλεγκτη κατανάλωση αλκοόλ από ανηλίκους πολλές φορές έχει δυσάρεστα αποτελέσματα. Η κοπέλα να καταλήξει σε νοσοκομείο, ας πούμε, να χορεύουν στα τραπέζια χωρίς παπούτσια και κουτουλουπού, να ξυπνάνε το πρωί στο νοσοκομείο με ορούς και τέτοια. Και ξέρω και άτομα που έχουν μέχρι και σκοτωθεί κιόλα σε ατυχήματα, μεθυσμένοι, σε μηχανάκια και τέτοια. Γνωστός φίλου μου, ναι, είχε ατύχημα. Είχε πιει πολύ, ήταν ξημερώματα και γύριζε σπίτι του και τράκαρε και είχε άσχημη κατάληξη. Μάλιστα, συχνά ο κίνδυνος για τα παιδιά μεγαλώνει, καθώς φοβούνται να ζητήσουν βοήθεια από ενηλίκους. Γνωστοί οι οποίοι δεν μπορούν να το πούν στους γονείς ή οτιδήποτε, φέρνουν και άλλα άτομα σε δύσκολη θέση να φοβόμαστε το τι θα γίνει. Δεν έχουν την αίσθηση του πόσο πίνουν, γιατί και με το αλκοόλ δεν μεθάς αμέσως. Η απαγόρευση του αλκοόλ ισχύει μόνο στα χαρτιά, αφού σε πολλά καταστήματα μπορούν και παραγγέλνουν υνοπνευματόδιποτα, δίχως να τους ζητήσουν την ταυτότητά τους ή να τους ρωτήσουν την ηλικία τους. Σε κάποια περιστατικά που έχω δει στην περιοχή μου, υπάρχουν και περιπτώσεις με 14χρονα να έχουν μεθύσει και να έχουν καταλήξει σε άσχημες καταστάσεις. Δηλαδή δεν γίνεται κάποιος έλεγχος. Αν δώσει τα χρήματα δεν τους νοιάζει τίποτα άλλο. Με ξυλοκόπησαν 4 άτομα, λέει στον Α μέσα από το νοσοκομείο ο Δανός τουρίστας που εντοπίστηκε τραυματισμένος στο Ρέθυμνο. Όπως υποστηρίζει, δεν μπορεί να θυμηθεί τίποτα άλλο για το περιστατικό. Μυστήριο καλύπτει τις συνθήκες τραυματισμού Δανού τουρίστα στο Ρέθυμνο. Ο 39χρονος εντοπίστηκε τα ξημερώματα αιμόφυρτο στην παραλία Ρεθύμνου απέναντι από καφέ μπαρ της περιοχής και διακομίστη με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο Ρεθύμνου, όπου νοσηλεύεται εκτός κινδύνου. Θυμάται μόνο πως ξυλοκοπήθηκε από 4 άγνωστους, αλλά δεν θυμάται τίποτα για τα κίνητρα των δραστών, ενώ μόλις σήμερα διαπίστωσε πως από τα προσωπικά του αντικείμενα έκανε φτερά το πορτοφόλι του που είχε 500 ευρώ και κάρτες ανάληψης. Ο ίδιος δήλωσε στον Α μέσα από το νοσοκομείο. Are you okay? Yeah, I'm fine. I'm going to be okay, yeah. Are you hurt? Seriously hurt? Oh, I'm okay. Αύριο αναμένεται να πάρει εξιτήριο 39χρονος από το νοσοκομείο, καθώς οι κακώσεις που έχει υποστεί είναι μόνο εξωτερικές. Ο ασθενής, εκτός από εξωτερικές κακώσεις από τον κλινικό εργαστηριακό έλεγχο που διενεργήθηκε, δεν υπάρχουν κακώσεις σε εσωτερικά όργανα. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Έχει μια μικρή αυχιαναλγία πιθανόν μέχρι αύριο να εξέλθει από το νοσοκομείο. Οι έρευνες του Λιμεναρχείου Ρεθύμνου είναι σε πλήρη εξέλιξη, καθώς διενεργείται για το περιστατικό προανάκριση.